Για να κατασκευάσουμε μία γεννητρία ηλεκτρικού ρεύματος, βασικά θα χρειαστούμε μαγνήτες νεοδυμίου. Είναι πάρα πολύ ισχυροί και έχουμε με αυτούς πολύ καλά αποτελέσματα. Θα χρειαστούμε 6 τέτοιους μαγνήτες. Θα χρειαστούμε ένα μολύβι, ένα λεντάκι, λευκό, θα μπορούσε να είναι και κόκκινο, ένα κοπίδι, λίγη ταινία, ένα κουτάκι από ανταλλακτικά κολλητικά ποδηλάτου, ένα Black & Decker και σύρμα περιέλιξης κινητήρα. Ξεκινάμε. Πρώτα σημαδεύουμε το κουτάκι, ούτως ώστε να γίνει η τρύπα στο κέντρο. Και την τρύπα την είχαμε κάνει λίγο νωρίτερα. Παίρνουμε και δημιουργούμε 2 έδρες πάνω στο μολύβι. Όσο είναι η διάμετρος του μαγνήτη. Εφόσον κάναμε τις έδρες, βάζουμε τους μαγνήτες δεξιά και αριστερά και τους στερεώνουμε με την ταινία. Περνάμε το μολύβι από τις 2 έδρες και είμαστε έτοιμοι να τυλίξουμε το σύρμα περιέλιξης. Κόψτε το τώρα. Ξύνουμε τα άκρα. Και προσαρμόζουμε ένα λεντάκι. Εναλλακτικά μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε ένα κουτάκι αποκοσμήματα, 2 κομμάτια χαρτόνι, τους μαγνήτες μας, το μολύβι και λίγο ταινία. Παίρνουμε και βάζουμε, όπως και πριν,
τους μαγνήτες από τις δύο μεριές του μοντιβιού. Τους περνάμε μέσα από το κουτάκι το οποίο έχουμε τρυπήσει. Βάζουμε από τις δύο μεριές χαρτόνι και το στερεώνουμε με λίγη ταινία. Ακολούθως, όπως και πριν, αρχίζουμε και τυλίγουμε το σύρμα. Αντί να χρησιμοποιήσουμε κουτάκι από κοσμήματα, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε ένα κουτάκι από οτοασπίδες ή ένα κουτί που υπήρχαν μέσα φιτιλάκια. Ή μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε ένα κομμάτι plexiglass, το οποίο έχουμε κόψει στα δύο και έχουμε κάνει τρύπες και έχουμε βάλει βίδες. Αν τελειώσουμε την κατασκευή, θα είναι αυτής της μορφής και βλέπουμε ότι όταν περιστρέφεται ο άξονας με τους μαγνήτες, τότε έχουμε ηλεκτρικό ρεύμα. Μπορούμε επίσης να πάρουμε ένα βάρος, να το δέσουμε σε ένα σχοινάκι και ακολούθως να το τυλίξουμε στον άξονα. Παρατηρούμε ότι αν αφήσουμε το βάρος να πέσει, θα έχουμε μετατροπή της δυναμικής ενέργειας του βαρυδίου σε κινητική, ακολούθως σε ηλεκτρική και στο λεντάκι φωτεινή.